Παρασκευούλα ζάχαρη, Παρασκευούλα μέλι. Έτσι είναι η σημερινή Αύρα και είναι Κυριακή κιόλας. Παρ' όλα αυτά υπάρχει μια ωραία διάθεση και σήμερα. Κατεβαίνουμε προς το Σούνιο. Εκεί θα συναντήσουμε τον Δημήτρη. Έχει ένα φουσκωτό, έτσι ένα πολύ ωραίο, θα το δούμε σε λιγάκι. Ο οποίος θέλει να δοκιμάσει την ενοικίαση του σκάφους. Οπότε ο άνθρωπος χρειάζεται ορισμένες φωτογραφίες και βίντεο. Οπότε πάμε εκεί πέρα να τα βγάλουμε αυτά. Να το καλύψουμε full. Μέσα απ' έξω και με drone φυσικά. Στο μεταξύ ξύπνησα το πρωί. Είναι και πάνω στην αλλαγή της ώρας. Είχαμε και δουλειά χθες, κοιμήθηκα αργά σχετικά. Έφαγα και ένα πρωινό αυγουλάκια τηγανιτά το πρωί να γίνουμε λίγο turbo. Και νομίζω είμαστε καλά. Οπότε σας αφήνω τώρα και συνεχίζουμε σε λίγο στο σημείο που θα βρεθούμε με τον Δημήτρη, ώστε να ρίξουμε το σκάφος και να προχωρήσουμε. Εγώ δεν είμαι δικηγόρος, εγώ είμαι καλλιτέχνης. Ο καθένας καλλιτέχνης στον κλάδο του, βέβαια, έτσι. Και βιντεογράφος. 2 σε 1. Λοιπόν, από μέσα θεωρώ ότι είμαστε εντάξει. Εκτός κι αν μου πεις ότι εκκρεμεί κάτι συγκεκριμένο. Μήπως αν θες να βγάλεις και μία να φαίνεται και αυτό το καναπεδάκι. Αν το καναπεδάκι το έχω βγάλει. Ανοιχτό. Ναι, το έχω βγάλει. Ό,τι βλέπουμε το έχω βγάλει. Ωραία, ωραία. Είσαι πλήρως καλυμμένος. Ωραία. Πάρα πολύ καλά. Γενικά, εντάξει. Απέδευτο έργο είχαμε, εντάξει, βοηθάει ο καιρός, δεν είχαμε κόσμο απ' έξω. Συγχρονιστήκαμε μεταξύ μας, το πήγες τέλεια στα χιλιόμετρα, δηλαδή έκανα μπρος, πίσω, αριστερά, δεξιά, ό,τι ήθελα τα έκανα. Εξαιρετικά. Μόλις θα τελειώσαμε τα γυρίσματα με τον Δημήτρη. Το αποτέλεσμα βγήκε αυτό που περιμέναμε. Στο μεταξύ ο Δημήτρης, αφού με άφησε πρώτα έξω, αποφάσισε να ρίξει άλλη μια βουτιά πάλι πίσω, ξαναπήγε με το φουσκωτό δηλαδή. Και θα πάει να ρίξει μια ψαροτουφεκιά. Του περίσσεψε λίγος χρόνος, οπότε καλά έκανε και η αλήθεια είναι πως και εγώ μάλλον θα πάω να ρίξω μια βουτιά τώρα. Θα δω που θα την κάνω αυτή. Θα βρω που μου γυαλίσει το μάτι. Θα σας χαιρετήσω κάπου εδώ πέρα. Καλό υπόλοιπο να έχετε και θα δείτε τα αποτελέσματα σε επερχόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.